Ό,τι βγήκε, τι έγινε, τι... Κάτι, λοιπόν, είμαστε με τη Δήμητρα στη τρατορία Ντατζορντάνο, στη Πηλαία, και ετοίμαζε γεμιστά ζυμαρικά, τορτέλι. Τώρα κάνω τα τορτέλι με τσουκνίδα και στη γέμιση υπάρχει τσουκνίδα και αρδότυρο. Η ζύμη είναι φτιαγμένη μόνο από αλεύρι και αυγά. Απλώνω το φύλλο, βάζω τη γέμιση σε μικρές ποσότητες και μετά το κόβω σε τορτέλι. Η συνταγή είναι παραδοσιακή της Εμίλια Ρωμάνια. Ναι, η συνταγή είναι παραδοσιακή της Εμίλια Ρωμάνια, την εδώ από το Τζορντάνο, και είναι ακριβώς όπως την κάνανε οι γιαγιά του. Ας πούμε, είναι φτιαγμένη με τον ίδιο ακριβώς τρόπο και αγνά υλικά βέβαια. Και όταν τα μαγειρεύουμε, πόσα λεπτά θέλουν βράσιμο? Μέχρι να ανεβούν στην επιφάνεια. Μέχρι να ανεβούν στην επιφάνεια. Θέλουν πολύ λίγο. Και τα τελευταία χρόνια είναι δύσκολο να βρεις τέτοια υλικά και στην Ιταλία, στα εστιατόρια. Όλα έτοιμα, καταψημένα. Χειροποίητα, ναι. Ναι, η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ σπάνιο να βρεις εστιατόριο έτσι και όσο το κακό Τέλει με τη τσουκνίδα.